Η αλήθεια είναι ότι σχεδόν όλοι οι συνθέτες του κινηματογράφου σήμερα χρησιμοποιούν υπολογιστές και γράφουν τη μουσική τους χρησιμοποιώντας τα DAW. Ακόμα και οι πιο παλιοί, όπως ο Άλαν Σιλβέστρι, ο Τόμας Νιούμαν, ο Ντέιβιτ Νιούμαν, έχουν περάσει και δουλεύουν με αυτό το σύγχρονο τρόπο. DAW είναι βασικά τα αρχικά των λέξεων Digital Audio Workstation και είναι ένας ψηφιακός σταθμός επεξεργασίας ήχου. Πριν 100 χρόνια, οι συνθέτες δούλευαν με τον παραδοσιακό τρόπο, ας πούμε. Κάποιοι από αυτούς, όπως ο Carl Stalling, καθιέρωσε τον αυστηρό συγχρονισμό της μουσικής πάνω στην ταινία, γι' αυτό η μίμηση των κινήσεων των κινουμένων σχεδίων ονομάστηκε Mickey Mousing. Το έργο που άφησε είναι τεράστιο. Να φανταστείτε ότι συνέθετε μία ταινία την εβδομάδα. Αυτό το έκανε για 22 ολόκληρα χρόνια. Έγραψε μουσική σε πάνω από 600 ταινίες. Ένας άλλος δημιουργικός συνθέτης ήταν ο Max Steiner, ο οποίος και αυτός συνέθεσε τη μουσική πολλών ταινιών και μία από τις πιο γνωστές του ήταν ο πρώτος King Kong και λίγο αργότερα το «Όσα παίρνει ο άνεμος». Ο Eric Wolfgang Korngold έγραψε τη μουσική της ταινίας «Οι περιπέτειες του Ρομπέρτο Δασόν» με πρωταγωνιστή τότε τον διάσημο Errol Flynn, ενώ ο Μίκλος Ρόζα το 1959 συνέθεσε τη μουσική της ταινίας Ben Hur. Λίγο αργότερα ο Χέρι Μαντσίνι το The Days of Wise and Roses, κερδίζοντας το Όσκαρ καλύτερης μουσικής επένδυσης, ενώ ένα χρόνο αργότερα συνέθεσε τη μουσική του Ροζ Πάνθηρα. Ο Μπέρναντ Χέρμαν συνεργάστηκε με τον Hitchcock και συνέθεσε τη μουσική σχεδόν σε όλες του τις ταινίες. Κάποιες από αυτές ήταν το Ψυχό, το Μάρνι και το Βέρτικο. Όλοι αυτοί είχαν κάτι κοινό μεταξύ τους. Συνέθεταν τη μουσική τους πάνω σε ένα χαρτί με ένα μολύβι. Είμαι ο Θάνος Παπαδέλης, είμαι συνθέτης, ενορχιστρωτής και θέλω να μοιραστώ μαζί σας τον κόσμο της κινηματογραφικής μουσικής. Αν σας αρέσει το βίντεο, κάντε like, κάντε subscribe στο κανάλι Moviola και Maestro. Μεταξύ 1960 και 70, οι πρώτες ψηφιακές τεχνολογίες ήχου αναπτύχθηκαν κυρίως για επαγγελματική χρήση σε στούντιο ηχογράφησης. Συστήματα όπως το Synclavier και το Fairlight CMI θεωρούνται από τους πρώτους ψηφιακούς επεξεργαστές ήχου που επέτρεπαν την σύνθεση και την ηχογράφηση ψηφιακού ήχου. Κάπου στα μέσα της δεκαετίας του 80, ίσως και λίγο στην αρχή, και ενώ η μουσική τεχνολογία ήταν σε εξέλιξη, κάποιοι συνθέτες έγραψαν μουσική για ταινίες χρησιμοποιώντας synthesizer. Ο Βαγγέλης Παπαθανασίου συνέθεσε το πρωτοποριακό σκορ Blade Runner, ενώ βραβεύτηκε με Όσκαρ καλύτερης μουσικής επένδυσης για την ταινία Chariots of Fire, οι δρόμοι της φωτιάς. Ο Brad Fiedel, απ' την άλλη, χρησιμοποίησε ένα Fairlight CMI synthesizer για τις ταινίες Terminator 1 και Terminator 2. Ο John Carpenter συνέθεσε τη μουσική της ταινίας The Fog, το ίδιο έκανε και ο John Harrison στην ταινία Day of the Dead. Το 1980 η τεχνολογία άρχισε να γίνεται πιο προσβάσιμη με την εμφάνιση των πρώτων ψηφιακών συστημάτων ηχογράφησης που βασιζόταν σε home υπολογιστές. Η Steinberg τότε, το 1984, παρουσίασε το Pro 16 και αργότερα το Pro 24, ενώ το 1989 βγάζει το πρώτο Cubase για Atari και Macintosh υπολογιστές, ενώ η DigiDesign τα Sound Tools, τα γνωστά Pro Tools σήμερα, προσφέροντας ψηφιακή ηχογράφηση και επεξεργασία ήχου. Εδώ έχω και έναν Atari υπολογιστή να σας δείξω. Ο Atari είχε ένα MIDI in και ένα MIDI out, μπορούσε κάποιος να συνδέσει επάνω ένα synthesizer ή αν ήθελε να προσθέσει παραπάνω όργανα, δηλαδή παραπάνω synthesizers, έπρεπε να βάλει πλάγια αυτό εδώ το εξάρτημα, το οποίο ήταν το γνωστό MIDI interface της Steinberg,
το οποίο σου πρόσφερε 4 MIDI out. Σήμερα το Logic Pro και το Cubase είναι από τα πιο δημοφιλέστερα DAW για την σύνθεση κινηματογραφικής μουσικής, αν και τα Pro Tools εξακολουθούν να είναι στο παιχνίδι. Χρησιμοποιούνται κυρίως για ηχογραφήσεις και μίξεις. Όλα αυτά έχουν την δυνατότητα να ανοίγουν ένα παράθυρο μέσα στο DAW και να μπορεί ο συνθέτης να κάνει project την ταινία, ώστε να συνθέτει τη μουσική του και να την ενορχιστρώνει ανάλογα με το storytelling. Το κάθε DAW προσφέρει διαφορετικά χαρακτηριστικά που εξυπηρετούν τους συνθέτες της κινηματογραφικής μουσικής. Γι' αυτό ας ρίξουμε μια ματιά τι κάνει το καθένα και ποια είναι κυρίως τα πλεονεκτήματα. Το Cubase είναι ένα από τα πιο διαδεδομένα DAW για σύνθεση κινηματογραφικής μουσικής και προτιμάται από τους κορυφαίους συνθέτες όπως ο Hans Zimmer και ο Tom Holkenborg και πολλούς άλλους. Ένα από τα μεγάλα του πλεονεκτήματα είναι ότι διαθέτει εξαιρετικά εργαλεία για MIDI προγραμματισμό. Και όταν λέω MIDI προγραμματισμό, το προγραμματισμό των VST instruments που θα δούμε σε κάποιο άλλο επεισόδιο. Επίσης, ένα από αυτά που το χαρακτηρίζει είναι το Advanced MIDI Expression Tool, που το θεωρώ ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια του Cubase, ειδικά όταν συνθέτεις και προσπαθείς να προσομοιώσεις live performances. Το Logic Pro είναι πολύ δημοφιλές στους συνθέτες κινηματογραφικής μουσικής, ειδικά για όσους εργάζονται σε Mac περιβάλλον. Ένας από τους πιο γνωστούς και διάσημους συνθέτες είναι ο John Powell. Ένα από αυτά τα πλεονεκτήματα που έχει είναι ότι διαθέτει μια αρκετά μεγάλη και πλούσια βιβλιοθήκη έτοιμων ήχων και αυτό το καθιστά ιδανικό για γρήγορη παραγωγή. Το θεωρώ ένα από τα μεγαλύτερα πλεονεκτήματα που έχει το Logic Pro. Ακόμα και κάποια plugins που έχει μέσα, ειδικά κάποια reverbs, κάποια delays, είναι πάρα πολύ καλά. Τα Pro Tools χρησιμοποιούνται εκτενώς στη βιομηχανία του κινηματογράφου, κυρίως για το post-production, δηλαδή για μίξη και επεξεργασία ήχου. Το Digital Performer είναι ακόμα ένα DAW που χρησιμοποιούν συνθέτες του κινηματογράφου και αυτό κυρίως είναι για Mac περιβάλλον. Θα έλεγα αρκετοί συνθέτες δουλεύουν ειδικά στην Ευρώπη και στην Αμερική με το Digital Performer και αυτό έχει πάρα πολύ καλά εργαλεία σύνθεσης και υποστήριξης μεγάλων template, τα οποία συχνά απαιτούνται για την κινηματογραφική μουσική. Θα έλεγα ότι ένα από τα χαρακτηριστικά του είναι προσφέρει προηγμένα εργαλεία για sequencing, ιδιαίτερα χρήσιμα στην ενορχήστρωση. Κλείνοντας, κατά την άποψή μου το Cubase και το Logic Pro θεωρούνται οι πιο δημοφιλείς επιλογές για σύνθεση κινηματογραφικής μουσικής σήμερα. Το Cubase είναι αγαπητό για την ευελιξία του στο χειρισμό των MIDI και την διαχείριση μεγάλων βιβλιοθηκών ορχιστρικών δειγμάτων, τα VST των διαφόρων εταιριών, ενώ το Logic Pro παρέχει ένα ισχυρό ολοκληρωμένο περιβάλλον παραγωγής με προεγκατεστημένες βιβλιοθήκες ήχου. Αν κάποιος θέλει να δουλέψει γρήγορα και να έχει γρήγορο αποτέλεσμα, ίσως το Logic Pro είναι μια καλή επιλογή. Από την άλλη, το Cubase και αυτό είναι πάρα πολύ καλή επιλογή. Πιστεύω ότι οι stock βιβλιοθήκες που έχει το Cubase κάνουν για κινηματογραφική μουσική. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.